Άγιον ειρήνης και σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεχόμεν. Κυρία Παραϊσόν. Υπέρ της ειρήνης σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεχόμεν. Αυτές του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε με λέγησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου Καλλινίκου. Τις πολλά επιδέσποτα. Και του συμπροσώπους αυτού Αγίου Αρχιερέως Σεραφείμ του και Επιμενάρχου ημών. Τις πολλά επιδέσποτα. Υπέρ του καθηγουμένου της Ιεράς Μονής Ταύτης, Πέτρου Ιερομονάχου και της Συνοδείας αυτού. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσα και αέρα, Φιλοχρίστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθώμεν. Ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πίστηκων των εναυτές του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ πλέον των ειδηπορούντων καμνών και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ληστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμεν. Αντιλαβούς όσων λέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της. Κύρια ελέησον. Της Παναγίας Ακράντου περιευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλληλούς και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Is our soul more?
Yeah.
Oh.
Σκεπάσει αυτού και το βραχείον υπερασπεί αυτών. Λείψετε πανοπλία των ζήτων αυτού και οπλοποιήσει την κτήση ει άμυναν εχθρών. Ενδύσετε θώρακα δικαιοσύνη και περιθύσετε κόρυθα κρίση ανυπόκριτων.
Λείψετε ασπίδα κατά μάχη των οσιότητα, οξυνείδε απότομων οργήν εις ρομφαίν, συνεκπολεμήσετε αυτό ο κόσμος επί τους παράφρονες. Χορεύσονται εύστοχοι βολίδες αστραπών, και ως από ευκύκλου τόξου των εφών επισκοπών αλούνται, και εκ πετροβόλου θυμού πλήρης ρυφίσονται χάλαζε. Αγανακτήσει κατά αυτόν είδων θαλάσσιες, ποταμίδες συγκλήσου συν αποτόμους. Αντιστήσετε αυτής πνεύμα δυνάμενος, και ως λέλαψε κλυκμήσει αυτούς. Και ρημώσει πάσαν την γυνανομία, και η κακοπραγία περιτρέψει θρόνους δυναστών. Ακούσατε ον βασιλείς και σύνετε, μάθετε δικαστέ περάπτων γης. Ενωτήσαστε οι κρατούντες πλήθους και οι γεγαβρωμένοι επί όκλης εθνών, ότι εδόθη παρακυρίου η κράτηση σημείν και η δυναστεία παρά υψίστου. Σοφία Σολομόντος το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσκουμε. Δίκαιος, εάν φτάσει τελευτήσε, εν αναπαύσει έστε. Γύρας γαρτήμιον ούτω πολυχρόνιον, ουδέ αριθμό ετών με μέτρεται. Πολιάδες τη φρόνησης ανθρώπης και ηλικία γύρος, βίος εκκυλίδωτος. Ευάρεστος το Θεό γενόμενος συγαπήθη και ζών μεταξύ αμαρτωλών μετετέθη. Ιρπάγει, μη κακία αλλάξει σύνεση αυτού, ή δόλος θα πατήσει ψυχήν αυτού. Βασκαλία γαρφαυλότητος, αμαυρίτα καλά, και ρευβασμός επιθυμίας μεταλλεύει νουν άκακον. Τελειωθείς εν ολίγο, επλήρωσε χρόνους μακρούς. Αρεστή γαρήν κυρίω η ψυχή αυτού. Δια τούτο έσπευσε εκ μέσου πονηρίας. Οι δε λαοί δόντες και μην νοήσονται, μη δε θέντες επειδή ενία το τιούτο. Ότι χάρις και έλεος της ασύης αυτού και επισκοπία της εκλεκτής αυτού. Είπουμε πάντες εξ όλης ψυχής και εξ όλης διανοίας ημών, είπουμε. Κύριε Παντοκράτορ, ο Θεός των Πατέρων ημών, δεμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την ισοταύτη των νωρητών επιτρόπων συνδρομητών και φερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Κύριε Ρίσον, Κύριε Ρίσον, Κύριε Ρίσον. Υπέρ των μακαρίων και έντιμων κτητών του Ορθοδόξου. Κύριε και καλλιεργούντων εν τη ιεραμονή ταύτη των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και φερωτών της Αγίας Ιεράς Μονής ταύτης. Κύριε Λέησον, Κύριε Γέννητο Κύριε το ελεός εφημάς, καθάπερ λυπήσαμε και πισέ. Ευλογητός Κύριε, δίδαξό με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέντησό με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισό με τις δικαιώμασή σου.
Κύριε, το έλεος των αιώνα, τα έργα του χειρών σου μη παρήγεις. Συ πρέπει έμνος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νύν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσαμε την εσπερνήν δέση ημών το Κυρίο. Oh.
Κυριοκλίνομαι η Κυρία
Πρωτοβουλία, λέει, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών, πρεσβείες Παναχράτωτες ποιησιμών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων και Προανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, το εν Αγίης Πατέρων ημών, μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, των Αγίων ενδόξων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωάκην και Άνης, του Οσίου Πατρός ημών, Θεοδόρου του Εγκυθύρης, ούτη μνήμην επιτελούμεν και πάντων στον Αγίων, επρόσδεκτον πίσον την δέησιν ημών, όρισε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των τερίγων σου, αποδιώξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων. Κυρίνευσον ημών την ζωή, Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τα ψυχάς ημών, σαγαφός και φιλάνθρωπος. Εν τη οίκη των εορταζόντων και τον κόσμο σου άπαντη, και του εξ αυτών μεταλαμβάνοντα πιστού δούλου σου αγίασο. Ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζοντα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν. Συν το ανάρχο πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιε το χεύσαν και πεινάσαν οι δεξιλούντες των Κυρίων, πάντως αγαθώ.
χαρινή είναι η πανήγυρης του οσίου πατρόσημου Θεοδόρου, που προστάτου της Ιεράς Φωνής και της νήσου αυτή, στρεβιότατε Άγιοι Πατέρες και αγαπητοί μου αδελφοί. Ανοιξιάτικη η πανήγυρης αυτή, μέσα στη μεγάλη άνοιξη, τη πνευματική άνοιξη της Αναστάσεως του Κυρίου μας. Δώρον Θεού ο Άγιος Θεόδωρος για το νησί μας. Έφτασε τον 10ο αιώνα εδώ και έφερε την άνοιξη, την πνευματική άνοιξη στο νησί, γιατί τότε ήταν ακατοίκητο. Έφερε την ευλογία σε αυτόν τον τόπο. Αυτόν τον Άγιον του Θεού που είναι μεγάλο δώρο για το νησί μας, αλλά και για όλη την Εκκλησία, τιμάμε απόψε και αύριο, εν ύμνης και οδές πνευματικές. Ταπεινή αυτή η Ιερά Πανήγυρης, αλλά είναι κάτι που εκφράζει όλο το νησί μας, όλους τους Κυθυρίους, τους εντάφθα και απανταχού της γης, οι οποίοι ευλαβούνται ιδιαίτερα τον Όσιο Θεόδωρο. Τον άνθρωπο του Θεού, ο οποίος ήταν ιχνηλάτης του Αναστάντος Ιησού Χριστού. Επίστευσε από καρδίας και ελάτρεψε τον Αναστάντα Κύριόν μας. Και το διπορικό του ήταν από την πατρίδα του, την κορώνη της Μεσσηνίας, να φτάσει στο Άργος, εκεί να κάνει οικογένεια, στη συνέχεια να μεταβεί στη Ρώμη για να προσκυνήσει στις κατακόμβες, να έρθει στη Μονεβάσια και στη συνέχεια να έρθει εδώ να ασκητεύσει σε αυτόν τον έρημο τότε τόπο, αλλά αγιασμένο με την παρουσία του. Γι' αυτό έχουμε πνευματική χαρά, αναστάσιμη χαρά, γιατί ο Άγιος του Θεού έδωσε ζωή σε αυτόν τον τόπο και προστατεύει το νησί μας, αλλά και όλους τους Ορθοδόξους πιστούς. Σε αυτή τη χαρά προστίθεται η μεγάλη ευλογία της παρουσίας σας, σεβασμιότατε Άγιε Άρτης, κύριε Καλλίνικε. Είστε πολύ γνωστός εδώ στο νησί μας και πολύ αγαπητός. Ήλθατε πολλές φορές και στην Παναγία μας και στον Άγιο Θεόδωρο. Και είναι ιδιαίτερη χαρά μας που εφέτος σας έχουμε ως Μητροπολίτη της Εκκλησίας μας, που σας ανέδειξε η χάρις του Θεού. Έχετε τις ευχές και τις ευλογίες του αημνήστου γέροντά σας, του αημνήστου Μητροπολίτου Αργολίδος Κυρού Ιακώβου, του Αγίου αυτού Επισκόπου της Εκκλησίας μας, ο οποίος ιδιαίτερα σας αγαπούσε και ήθελε μαζί σας, μαζί του, να έλθετε και ήθελε και εκείνος να έρθει μαζί σας εδώ στο νησί όταν μπορούσε, αλλά είχε λόγους υγείας, αγαπούσε πολύ αυτόν τον τόπο και τη μητριδιώτησά μας, την οποία ιδιαίτερα τιμούσε και πανηγύριζε. Διαδεχτήκατε και έναν άξιο επίσκοπο, χαριτωμένο επίσκοπο, ταλαντούχο, τον Σεβασμιότατο Ιγνάτιο, και έχετε έτσι και αυτή την ευλογία και η δική σας προσωπικότητα που είστε ένας ιεράρχης σεμνός της Εκκλησίας μας με ιεραποστολικό φρόνημα και με αγωνιστικό φρόνημα και με πολύ πατρική φροντίδα για το ποιμνιό σας. Μας δίνετε ιδιαίτερη χαρά που είστε εδώ και είναι ιδιαίτερη ευλογία και θα παρακαλέσω, αφού σας ευχαριστήσω διότι κάνατε αυτόν τον κόπο να έρθετε από την Άρτα, θα σας ευχαριστήσω να διδάξετε. Και απόψε και αύριο το ποιμνιό μας έχετε έτσι το στατικό ρόλο ώστε να μας ευλογήσετε και να μας μεταδώσετε από την αρχαιρατική σας καρδιά που έχει μεγάλη αγάπη και ευλογία, να μας δώσετε τη χάρη, τη χαρά και το φως του Αναστάντος Κυρίου μας, το οποίο είχε ο Άγιος Θεόδωρος και το μετέδιδε και εις τους πιστούς. Καλώς ήρθατε και παρακαλώ να μας ομιλήσετε. Σας ευχαριστώ
Σεβασμιότατε Άγιε Κυθήρων και Αδικηθήρων, πολύ σεβαστέ μου κύριε Σεραφείμ, σας ευχαριστώ για την πληθωρική αγάπη που έχετε δείξει προς την ταπεινότητά μου. Είναι η πέμπτη φορά που έρχομαι στο Ιησί, πάντοτε καλεσμένος από εσάς, από την ευγενή καλοσύνη σας. Παρευρίσκομαι στις πανηγύρες της Μητροπόλεως σας. Είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι εδώ ως προσκυνητής στη μνήμη του Αγίου Θεοδόρου του Εγκυθήρης, ο οποίος πέρασε από την πατρίδα μου, το Άργος, εκεί πατρεύτηκε, εκεί έγινε διάκονος και έχω έναν παραπάνω λόγο να τον ευλαβούμε και προσωπικά. Σας ευχαριστώ για όλα αυτά τα οποία είσαστε και τα οποία μας προσφέρετε, έστω αυτό το μικρό χρονικό διάστημα που βρίσκομαι δίπλα σας. Διότι πιάνομαι από μία λέξη την οποία αναφέρατε, τη λέξη Άνοιξη, και θέλω να πω το αυτονόητο για το ποιμνιό σας, για τους ανθρώπους εδώ της νήσου, ότι σας σεβασμιότατε και συγχωρέστε με που πηγαίνω ενάντια στην ταπεινοσύνη σας επί των ημερών σας, η νήσος ζει μια πνευματική άνοιξη. Διότι, αγαπητοί μου αδελφοί, η άνοιξη είναι η ακμή της φύσεως. Είναι αυτό το λουλούδιασμα των βλαστών, στο οποίο όμως εμείς οι άνθρωποι πολλές φορές μένουμε μόνο ως αποτέλεσμα, ξεχνώντας ότι για να λουλουδιάσει ένας βλαστός χρειάζεται πρώτα να πέσει ένας σπόρος μέσα στο χώμα και να σαπίσει, να πεθάνει. Και εδώ κρύβεται όλο το μυστήριο της Αναστάσεως. Αν θέλετε, εδώ κρύβεται όλο το μυστήριο της αγιότητος, της ζωής του μεγάλου αυτού Αγίου, του προστάτου της μονής αυτής, του Αγίου Θεοδόρου του Εγκυθήρης. Ένας άνθρωπος ο οποίος, αν παρακολουθήσει κανείς από τους βιογράφους την πορεία του, διαρκώς νεκρώνει τον εαυτό του προκειμένου με αυτόν τον τρόπο να λουλουδιάσει μέσα του η πίστη στο Θεό. Και καταφέρνει, όπως πολύ ωραία είπε προηγουμένως ο Σεβασμιότατος Ποιμενάρχης, καταφέρνει όπου περνάει να αφήνει αυτήν την άνοιξη, πολύ περισσότερο σε αυτό το νησί το οποίο όταν ήρθε εδώ ήταν μια έρημος. Ξεχνάμε πολλές φορές στη ζωή μας αυτό το οποίο ήξερε πολύ καλά ο Άγιος Θεόδωρος, ότι η ακμή της φύσεως φαίνεται την άνοιξη. Όμως η ακμή και η δύναμη της φύσεως βρίσκεται την ώρα της σποράς, εκείνη την ώρα που σαπίζει ο καρπός για να κάνει ρίζα το πλαστάρι και να φέρει μετά αυτό το οποίο είναι η Ανάσταση, αυτό το οποίο είναι το λουλούδιασμα. Λέει πολύ ωραία το Ευαγγέλιο, «Εάν μη ο κόκκος του σίτου πεσόγει στη γη να αποθάνει, αυτός μόνος μένει. Εάν δε αποθάνει, καρπών πολύ φέρει». Το αυτονόητο, το ξέρουν πολύ καλά όσοι ασχολούνται με τη γεωργία. Το σπυρίδιο σιτάρι όταν το έχεις μέσα στο δοχείο, ένα έχεις, ένα μένει. Πρέπει να πέσει μέσα στο χώμα, να σαπίσει, για να φέρει περισσότερο καρπό. Να το μυστήριο του Αγίου Θεοδόρου. Να ποιο είναι το δώρο του Θεού για το οποίο μίλησε ο πνευματικός μας πατέρας, ο Σεβασμιότατος, Κυθήρων και Αντικυθήρων. Το δώρο του Θεού έγινε στο γεγονός ότι ο Άγιος Θεόδωρος σε αυτόν εδώ τον κόσμο μας άφησε έναν τρόπο ζωής. Τι είναι το Ευαγγέλιο? Το Ευαγγέλιο είναι η σπορά του Λόγου. Είναι το να μπορέσει ο άνθρωπος να νεκρώσει τον εαυτό του και να αφαιθεί με εμπιστοσύνη σε αυτό το μυστήριο της Αναστάσεως. Δύσκολο πράγμα. Οι περισσότεροι άνθρωποι ψάχνουμε να βρούμε την ασφάλεια και την ευτυχία μας, την ολοκλήρωσή μας, ψάχνουμε να τη βρούμε μέσα από τις δικές μας τις δυνάμεις, μέσα από την ικανοποίηση των δικών μας απολαύσεων, μέσα από τη μεγαλοσύνη του εγώ μας. Όμως είναι το ακριβώς αντίστροφο που συμβαίνει. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει μάθει να νεκρώνει τον εαυτό του, ο άνθρωπος ο οποίος έμαθε να δηλώνει ανεπαρκής ενώπιον του Θεού, αν θέλετε, ο άνθρωπος ο οποίος έγινε σαν το μικρό παιδί, το οποίο αφήνεται στην αγκαλιά της μάνας του και πιάνεται από το χέρι του πατέρα του για να νιώσει ασφάλεια,
Ο άνθρωπος ο οποίος αφέθηκε με αυτόν τον τρόπο στα χέρια του Θεού, αυτός ο άνθρωπος νιώθει την πραγματική ασφάλεια. Αυτός ο άνθρωπος εν τέλει σε αυτόν εδώ τον κόσμο νιώθει αυτό που είναι η ακμή, αυτό που είναι η δόξα του ανθρώπου. Και δεν είναι τίποτε άλλο παρά το να μπορέσει ο άνθρωπος να βρει όχι κάτι όπως συνήθως ψάχνουμε, αλλά κάποιον, το πρόσωπο του Θεού. Ο Άγιος Θεόδωρος, ακριβώς όπως το περιέγραψε προηγουμένως ο Σεβασμιότατος, ξεκινάει από την Κουρόνη, κάνει μια πορεία μέσα από το Άργος, μέσα από τη Ρώμη, μέσα από τη Μονεβάσια και θα δεις πως κάτι ψάχνει να βρει και έρχεται μέσα σε έναν έρημο τόπο. Να κάνει τι? Ο άνθρωπος αυτός τι θεωρούσε πως θα ήταν εκείνο το οποίο θα γέμιζε την καρδιά του? Μέσα σε μια ερημιά. Τι θα ήταν εκείνο που θα του προσέφερε ασφάλεια, που θα του προσέφερε ευτυχία? Είναι αυτό που είπα προηγουμένως, το οποίο δεν συνειδητοποιούμε οι άνθρωποι. Δεν έψαχνε να βρει κάτι, έψαχνε να βρει κάποιον. Και αυτός ο κάποιος, δηλαδή ο Ιησούς Χριστός, βρίσκεται στην καρδιά των ανθρώπων. Πλην όμως, για να μπορέσει ο άνθρωπος να βρει αυτόν τον κάποιον, δηλαδή τον Ιησού Χριστό τον ασθενημένο, πρέπει πρώτα να κάνει αυτό που γίνεται με το σπόρο του σιταριού. Πρέπει να νεκρώσει τον εαυτό του. Πρέπει να σβήσει το εγώ του. Όσο ο άνθρωπος σβήνει το εγώ του, τόσο πιο πολύ αφήνεται στο Θεό και τόσο πιο πολύ βλέπει αυτόν ο οποίος υπάρχει παντού, δηλαδή τον Θεό. Και τότε γίνεται πράξη αυτό με το οποίο ξεκίνησε ο Σεβασμιότατος προηγουμένως. Ήρθε ο Άγιος εδώ και έφερε την άνοιξη στα κύθερα. Ήρθε ο Άγιος εδώ στην έρημο και έφερε σε αυτό εδώ το νησί την ευλογία του Θεού. Μα ο Θεός δεν υπήρχε εδώ. Παντού υπάρχει ο Θεός. Μόνο που χρειάζεται κάποιος άνθρωπος να νεκρώσει τον εαυτό του, να γίνει αυτή η φύτρα από την οποία θα βλαστήσει το μυστήριο της Αναστάσεως, για να μπορέσει αυτό το Ευαγγέλιο να γίνει περίτρανα μαρτυρημένο σε όλο τον κόσμο. Να τη γιορτάζουμε σήμερα. Βάλαμε ανάμεσά μας την κάρα του Αγίου, ενός ανθρώπου ο οποίος κατά τους πολλούς, τους κοσμικούς, πέθανε. Βάλαμε δηλαδή, θα έλεγε κάποιος άσχετος με την Εκκλησία, τα κόκαλα ενός Αγίου στη μέση. Ναι, αυτό κάναμε. Βάλαμε τα κόκαλα ενός Αγίου στη μέση για να δείξουμε αυτό το οποίο είπε το Ευαγγέλιο, ότι ο άνθρωπος του Θεού όταν πεθαίνει μπαίνει μέσα στη γη σαν το σπόρο και βλαστάνει. Γιατί μαζευτήκαμε σήμερα όλοι εδώ? Γιατί ερχόμαστε σε αυτόν εδώ τον τόπο? Ερχόμαστε να πάρουμε από αυτήν την κάρα, να πάρουμε χάρη. Ερχόμαστε να μιλήσουμε στον Άγιο να μας ακούσει και να μας δώσει αυτά τα οποία έχει να μας δώσει. Ερχόμαστε να μιλήσουμε στον Άγιο και να ακούσουμε τι έχει αυτός να μας πει. Όμως αυτά δεν συμβαίνουν με πεθαμένους. Αυτά συμβαίνουν μόνο με ζωντανούς. Πράγματι, ο Άγιος δεν πέθανε. Ο Άγιος είναι ζωντανός. Η Άνοιξη είναι ακριβώς το μυστήριο της Αναστάσεως. Ο άνθρωπος ο οποίος νέκρωσε τον εαυτό του φέρει καρπόν πολύ. Η έρημος έπαψε να είναι έρημος. Έγινε ένα μοναστήρι που στο άκουσμα του Αγίου Θεοδόρου τρέχουμε όλοι να πάρουμε από αυτόν ο οποίος παράτησε τα πάντα για να δώσει τα πάντα για το Θεό και με αυτόν τον τρόπο να προσφέρει τα πάντα σε όλους εμάς που ερχόμαστε να προσκυνήσουμε. Αδελφοί μου, αυτό είναι το μυστήριο του Αγίου Θεοδόρου. Το μυστήριο του Αγίου Θεοδόρου έγινε στο ότι κατάλαβε το μυστήριο της Αναστάσεως. Μόνο που αυτός είχε τη σοφία να μην το καταλάβει με το μυαλό, γιατί τα μυστήρια δεν κατανοούνται με το μυαλό. Αν κατανοούνταν με το μυαλό, δεν θα ήταν μυστήρια. Τα μυστήρια κατανοούνται με μια καρδιά, η οποία φλέγεται από αγάπη προς το πρόσωπο του Θεού. Και όταν η καρδιά φλεχθεί από αγάπη προς το πρόσωπο του Θεού, τότε μαζί με τον προφήτη Δαβίδ λέει, «Χορταστήσομαι εν το οφθήνεμι την δόξα σου, Κύριε». Τι θέλει ο άνθρωπος για να χορτάσει? Τρέχουμε στη ζωή. Ψάχνουμε να βρούμε εκείνο που είναι ο χορτασμός μας. Αν με ρωτήσεις μέσα μου τι ψάχνω να βρω στη ζωή, ελάχιστες φορές μπορώ να σου απαντήσω. Δεν ξέρω. Τις περισσότερες φορές ζούμε σε έναν παραλογισμό. Νομίζουμε ότι θα χορτάσουμε αν έχουμε φαΐ στο τραπέζι. Όμως κάθε φορά ξαναπεινάμε. Νομίζουμε ότι θα χορτάσουμε αν έχουμε λεφτά στη τσέπη. Όμως κάθε φορά θέλουμε και περισσότερα. Νομίζουμε ότι θα χορτάσουμε αν έχουμε υγεία. Ξέρουμε όμως ότι ο θάνατος παραμονεύει και ακόμη και υγιέστατος να πεθάνεις. Ο θάνατος είναι φρικτός για τον άνθρωπο. Τι ψάχνουμε να βρούμε εν τέλει? Τι είναι εκείνο που κάνει τον άνθρωπο να νιώσει χορτάτος? Αυτό που βρήκε ο Άγιος Θεόδωρος ψάχνοντας σε όλη τη ζωή,
σε αυτόν τον έρημο τόπο. Βρήκε το πρόσωπο του Ιησού Χριστού μέσα στην καρδιά του. Και όταν βρήκε το πρόσωπο του Ιησού Χριστού μέσα στην καρδιά του, κατάφερε με αυτόν τον τρόπο να νικήσει το εγώ του, να νικήσει αυτό το οποίο ονομάζεται αμαρτία, και νικώντας την αμαρτία να νικήσει το θάνατο. Με αυτόν τον τρόπο τα οστά του έπαψαν να είναι οστά και γίνονται τα χαριτόβρητα λείψανα, στα οποία εμείς αγγίζουμε προσκυνώντας και παίρνουμε χάρη. Ερχόμαστε εδώ άρρωστοι και φεύγουμε υγιείς. Ερχόμαστε διψασμένοι και φεύγουμε χορτάτη. Ήρθε σε αυτόν εδώ τον τόπο. Έβαλε το σώμα του μέσα στη γη με το θάνατό του. Και αυτός ο τόπος άνθησε. Αυτός ο τόπος πλέον έγινε πολιτεία, όπου προστρέχουμε όλοι και γεμίζουμε την εκκλησία, γεμίζουμε το μοναστήρι για να προσκυνήσουμε τον Άγιο αυτόν, ο οποίος δεν είχε τίποτε κρατήσει για τον εαυτό του, αλλά μπορεί παρόλα αυτά να δώσει τα πάντα στους ανθρώπους που προστρέχουν σε εκείνο. Να την η Εκκλησία. Τις περισσότερες φορές, εμείς οι άνθρωποι θέλουμε την Εκκλησία να την κάνουμε κόσμο, ξεχνώντας ότι η αποστολή μας είναι να κάνουμε τον κόσμο Εκκλησία. Αποστολή μας είναι στην έρημο να φέρουμε την άνοιξη, όχι να βρούμε άνοιξη και να φέρουμε την έρημο. Να, ποια είναι η τραγωδία ημών των ανθρώπων. Αυτό το οποίο στη θεολογική γλώσσα το ονομάζουμε κοσμίκευση. Τις περισσότερες φορές πηγαίνουμε ακόμη και στην Εκκλησία, προκειμένου εκεί όχι να πάρουμε από το Θεό το πρόσωπό του και να το βάλουμε μέσα στην ψυχή μας, αλλά να φέρουμε το εγώ μας και να το βάλουμε μέσα στην Εκκλησία και να προσκυνάμε αντί για το Θεό αυτό το εγώ μας. Όπως κάποτε σας θυμίζω έκανε σε μια παραβολή που διηγήθηκε ο Ιησούς Χριστός ένας Φαρισαίος, ο οποίος λέει το Ευαγγέλιο, σταθείς προς εαυτόν προσήφιετο. Ο Άγιος Θεόδωρος αυτό έχει να μας διδάξει. Έχει να μας διδάξει ότι η άνοιξη προϋποθέτει σπορά, προϋποθέτει θάνατο, προϋποθέτει σάπισμα. Χρειάζεται να μάθουμε να αγωνιζόμαστε και να καταλάβουμε ότι εν τέλει η άνοιξη είναι αυτός ο αγώνας. Ο σταυρός του Χριστού είναι η δόξα του. Όσο ο άνθρωπος σταυρώνεται, τόσο ο άνθρωπος δοξάζεται. Όσο ο άνθρωπος αποφεύγει το σταυρό, τόσο ο άνθρωπος είναι καταδικασμένος σε αυτό που η Εκκλησία ονομάζει αιώνιο θάνατο, που ονομάζει ερήμωση, που ονομάζει κόλαση. Σεβασμιότατε επιμενάρχε μας, Άγιοι Κυθήρων και Αντικυθήρων, ευχηθείτε. Ευχηθείτε γιατί το έχουμε πολύ ανάγκη. Αυτή η άνοιξη να έρθει μέσα στις ψυχές μας. Ευχηθείτε να βρούμε τη δύναμη να γίνουμε οι σπόροι του Θεού, που θα πέσουμε μέσα στο χώμα της ταπεινώσεως και της μετανοίας, προκειμένου εκεί να σαπίσει το εγώ μας και να αναστηθεί ένα βλαστάρι που θα φέρει άνθος και καρποπολί. Έτσι μόνο θα έρθει η άνοιξη. Έτσι μόνο θα φύγουμε από αυτόν τον παρακμιακό κόσμο και θα βρεθούμε σε μια προοδευτική πορεία προς τον ουρανό. Γιατί η πραγματική πρόοδος βρίσκεται μόνο στους ανθρώπους που ξέρουν ηρωικά να θυσιάζουν το εγώ τους, προκειμένου με αυτόν τον τρόπο να δοξάζεται ο Θεός και να μεγαγίνεται ο συνάνθρωπος. Σας ευχαριστώ και πάλι, σεβασμιότατε, για την ευλογία να είμαι εδώ σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί μου δώσατε αυτή τη χαρά να συμμετέχω στο πανηγύρι του νησού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί βρίσκομαι δίπλα σας και βλέπω αυτήν την άνοιξη η οποία έρχεται από τα αρχιερατικά σας στήθη, τα οποία φλέγονται από αγάπη για το Θεό και προς το ποιμνιό σας. Σας ευχαριστώ, παίρνω μαθήματα. Θεοδωρέ και κόσμο πάντα μισείς
Κύριε, άσχετη της αμαρτίας ημών, δέσποτα συγχώρησον, τας ανομίας ημί, Άγιε, επίσκεψε και ίασε, τας ασθενίας ημών, έλεγε του ονόματος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, καινή και αλήθεια εις τους αιώνας του αιώνας. Πάτε ημών εν της ουρανής, αγιαστήντο το όνομά σου, ελθέντο η βασιλεία σου, γεννηθήντο το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιρουσίων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφιέμεν τους οφειλέντες ημών, και μη εισεν έγκυς ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί. Της μονάρχης των μόνων και κυρίων των κατοίκων, Θείων δωρεών των δοκίων, Θεοφόρων Θεοδωρών, υπνήσομεν εν υπνής ιερής, απ' αυτός γαρτερών υπνής πιστής, μας αμνώσιν και παρθώσιν.
Γιορτάζουμε σήμερα τη μνήμη του προστάτη μας, του Οσίου Θεοδόρου, που ήρθε από την κορώνη της Μεσσηνίας και ασκήτευσε και αγίασε εδώ στα Κύθυρα. Ο Όσιος Θεόδωρος θεωρείται
οικιστής των κυθύρων, γιατί όταν ήρθε ήταν σχεδόν ερημωμένα τα κυθύρα λόγω των επιδρομών των αγαρινών. Οπότε, επειδή συνέπεσε κατά την περίοδο του θανάτου του και λίγο αργότερα ο Νικηφόρος Φωκάς να διώξει τους σαρακινούς με το στόλο του, οπότε η ναυσιπλοεία ήταν ευκολότερη αργότερα, έτσι άρχισαν να έρχονται έπικοι και το νησί να ξανακατοικείται. Εδώ έχουμε μια πολύ πολύ σπουδαία ιστορία. Το μνημείο αυτό είναι σημαντικότατο, έχει πάνω από 1000 χρόνια ιστορία και πάντα επηρέαζε με την παρουσία του ως ιός μας την κοινωνική και ιστορική ζωή των Κυθύρων. Εδώ όταν ασκήτευσε, μετά από λίγους μήνες ασθένησε και πέθανε και σε ένα όστρακο έγραψε πάνω εγώ ο Διάκονος Θεόδωρος αποθυμίσκω σήμερα του Αγίου Επιφανίου ημέρα στις 12 Μαΐου. Γι' αυτό ξέρουμε ότι πέθανε τότε και γι' αυτό γιορτάζουμε τότε τη μνήμη του. Από τα θαύματα που προέρχονταν από τα οστά του αγίασε και έγιναν δύο φορές προσπάθειες να πάρουν τα λείψανά του στην Κωνσταντινούπολη. Οι Κωνσταντινούπολίτες που εκείνο τον καιρό οι αυτοκράτορες μάζευαν όλα τα άγια λείψανα δεν τα κατάφεραν επειδή τους έπιασε τρικυμία στα μισά προς τον Κάβο Μαλλιά και ένας άνθρωπος, ένας καλόγερος βρέθηκε μπροστά που τους είπε να επιστρέψετε το σώμα μου εκεί που το βρήκατε. Στη δεύτερη φορά που επιχείρησαν πάλι να τα πάρουν, είχε αποκοπεί το κεφάλι και πήραν μόνο το κεφάλι. Τα υπόλοιπα, τα οστά τα έθαψαν εδώ, αλλά πάλι προς την πλεύση προς τον Μαλαία τους έπιασε τρικυμία. Ο Όσιος είπε να επιστρέψετε, να με επιστρέψετε στον τόπο που με βρήκατε. Εκείνοι επέστρεψαν και επέστρεψαν την Κάρα, την οποία έχουμε τώρα εδώ δίπλα μας και τιμούμε και δοξάζουμε και από αυτήν προέρχονται πολλά θαύματα. Θεωρείται θεραπευτής, γι' αυτό και στο τροπάριό του λέει ότι θεραπεύει πάσιν τη άμαση. Εδώ είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία, συνδέοντας την αρχαιότητα με τον χριστιανισμό και την τωρινή πραγματικότητα. Εδώ στη γύρω περιοχή υπήρχε αρχαίο Ασκληπείο, ο Όσιος είπαμε θεραπεύει, αλλά και αργότερα επηρέασε με την παρουσία του τον χώρο και τα κύθυρα. Στα 1457 ένας άσημος καλόγερος ο Χιλάς γράφει ένα σπουδαίο ντοκουμέντο που είναι έκθεση προς τους ενετούς διαμαρτυρόμενους γιατί κάτι παπάδες νοταράδες είχαν καταπατήσει τα κτήματα του Οσίου Τριγύρω και τα έδιναν πρίκα στις θυγατέρες τους και στις εγγονές τους. Αυτός λοιπόν ο καλόγερος γράφει την αναφορά του αυτή παραπονούμενος και ζητώντας από τους ενετούς διοικητές να παρεύουν για να τακτοποιήσουν τα πράγματα. Αυτή η 16σέλιδη αναφορά που έχει μείνει με το όνομα χρονικό του Χιλά μας δίνει πολυτιμότατες πληροφορίες για την κοινωνική ζωή των Κυθύρων εκείνα τα χρόνια, στο Μεσαίωνα. Και αυτή η αναφορά μαζί με ένα άλλο ντοκουμέντο που είναι ο βίος του Οσίου Θεοδόρου, χειρόγραφο και αυτά, είναι τα σπουδαιότερα ντοκουμέντα για την ιστορία, την παλιά ιστορία των Κυθύρων. Το χρονικό του Χιλά εσώθη γιατί βρέθηκε στην βιβλιοθήκη του Αγίου Μάρκου στη Βενετία. Από εκεί έχουμε πάρει το αντίγραφο που θα το δείξουμε στην παρουσία που θα κάνουμε για την ιστορία του Οσίου Θεοδόρου στις 30 Ιουλίου εδώ έξω στο προάβλιο. Ο βίος του Οσίου Θεοδόρου υπάρχει σε δύο χειρόγραφα, ένα στη Μονή Ιβύρων στο Άγιον Όρος και άλλο ένα στα Ιεροσόλυμα, επιδιώκουμε και από αυτά να πάρουμε αντίγραφο. Αλλά ο Όσιος Θεόδωρος, προστάτης των Κυθύρων, προστάτευσε και αργότερα σε όλη τη διάρκεια κατά καιρούς τους ντόπιους και φτάνουμε σε πρόσφατα γεγονότα, στα 1965, όταν ήρθαν οι Ολλανδοί με τον Βόξμαν και ιδρύουν εδώ δασικό φυτώριο, οπότε δίνεται εργασία σε πάρα πολλούς ανθρώπους που εκείνο τον καιρό αναγκάζονταν να φεύγουν προς το εξωτερικό για να βρουν εργασία. Αργότερα πάλι, πολύ αργότερα, στα χρόνια τα δικά μας, στο 2010, ο Όσιος Θεόδωρος προσφέρει το οικόπεδο στο οποίο κτίζεται το σύγχρονο νοσοκομείο. Λοιπόν, με όλα αυτά που σε συντομία σας είπα, βλέπετε τη συνεχή παρουσία του Οσίου και την προσφορά του στα των Κυθυρίων και πόσο σημαντικό είναι να αναδειχθεί, γιατί έχει καταληφθεί τα τελευταία χρόνια ο Όσιος, να αναδειχθεί το μοναστήρι και να αποκτήσει τη λαμπρότητα που του χρειάζεται. Είναι σύντομα αυτά, ελάτε στις 30 Ιουλίου το βράδυ να ακούσετε πολύ πολύ περισσότερα περιστατωμένα με όλες τις πηγές, με αδιάσυστα ντοκουμέντα και ως τότε να είμαστε καλά, χρόνια πολλά και να είμαστε πάντα χαρούμενοι και ευτυχείς να τιμούμε τον Άγιό μας.